Γεια χαρά παιδιά, σήμερα είμαστε στο τρίτο επεισόδιο, όπως πάντα με τον Ηλία και λέμε να συνεχίσουμε. Σήμερα θα ψάξουμε λίγο για πιο πολλά μέρη και θέλουμε κυρίως να φύγουμε από εδώ, γιατί έχει γίνει βαρετό αυτό το θέμα, να πάμε να βρούμε τίποτα καινούριο. Εγώ λέω να πάρω πάλι τα πράγματα μου πίσω, τα οποία είχα. Όχι, ένα διαμάντι έχει εκεί πέρα κάτω και λέω να πάω να αλλάξω τίποτα με τα Emerald. Για να δούμε σήμερα τι θα μας δώσουνε. 12 βιβλία. 4 cookies θες? Όχι. 9 cookies. Πολλά θέλουνε, πολύ ακριβή είναι ρε. Όπα, με δίνει 2 glowstone. Για ένα απλό τέτοιο είναι που ανάβει ρε. Ναι. Όχι, μην το πας. Όχι βέβαια, ποτέ. Δεν ξέρω παιδιά, βράδιασε πολύ γρήγορα. Δεν ξέρω γιατί. Χθες όπως θυμάστε ήταν βράδυ πάλι. Όπα, για 3 emerald με δίνει shears. Τι να το κάνω το shears ρε. Φουλάκες. Εσύ τι με δίνεις? 3 ψωμιά. Ψωμιά έχεις και στη φέρμα σου κοιμισμένα. Όπα, 12 τόξα με δίνει για ένα τέτοιο. Νομίζω να πάρεις. Δεν θέλω. Χέστα. Να μαζέψω τις βιβλιοθήκες από εδώ. Χρειαζόμαστε obsidian ρε. Πού θα το βρούμε όμως? Ναι, το βιβλίο μας. Ναι. Αλλά obsidian. Λέω να πάμε τώρα σε κάνα άλλο χωριό. Και να ψάξουμε κάποιο που να πουλάει. Κανένας χωρικός που να πουλάει βιβλία. 15, τι μας λες ρε? Ακριβώς είσαι αγοράκι. Αγόρι κορίτσι είσαι, Θεός ξέρει τι είσαι. Αλλά είσαι ακριβώς. Όχι ούτε εσύ. Κόψ τα δέντρα και να ετοιμαστούμε να κάνουμε άλλα παρτέ από εδώ. Γιατί έχω καταβαρεθεί από το ίδιο μέρος. Να πάμε να χτίσουμε κανένα εκεί μεγάλο σπιτάκι, ξέρετε εσείς. Δεν ξέρετε, δεν πειράζει, θα μάθετε. θα μάθετε. Τα δικά μας τα χέρια δεν θα πάτε πουθενά. Εντάξει, saplings έχεις, τα πάντα έχεις. Όπα εδώ ένα saplings, να πάρουμε και αυτό. Δεν πειράζει, χέστον. Να μαζέψω εγώ λίγο πατατούλες. Πρέπει να βρούμε obsidian 1000%. Πάμε να πάρουμε όλα τα πράγματά μας. Εσύ τι πουλάς? Αυτός πουλούσε αυτές τις βλακίες. Να πάρουμε τα πιο χρήσιμα ρε. Chest χρειαζόμαστε, iron χρειαζόμαστε. Τόξο, 9 τόξα, ένα τέτοιο, 21 iron. Φαΐ σίγουρα θα χρειαστούμε. Το ξύλο πιο πολύ. Crafting table χρειαζόμαστε. Diamond pickaxe σίγουρα χρειαζόμαστε. Κόκαλα χρειαζόμαστε. 3 τόξα. 3 TNT. Αυτό τώρα το κάνω ψωμάκι. 10 τέτοια. Iron. Να πάρω κανένα μπλοκ για να φτιάξουμε σπίτι. Να πάρω λίγο ακόμα. Και αυτό να το πάρω. Πήρα εγώ, μην παίρνεις τσάμπα. Εντάξει. Να σπάσουμε αυτό και να πάμε. Όπα, άμα σπάσουμε θα πέσουνε πράγματα, έτσι δεν είναι? Ναι. Εντάξει, έχω εγώ 2. Δεν χρειαζόμαστε παραπάνω από ό,τι νομίζω. Τώρα θέλω να με πεις από ποια κατεύθυνση είχαμε πάει χθες. Δεν ξέρω. Νομίζω από αυτή. Κάρβουνο πρέπει να πάρουμε για να κάνουμε τόρτσες. Έχω. Εκεί πέρα ήμασταν. Άρα δεν πάμε από εκεί. Λέω να πάμε έτσι. Από αυτή τη μεριά, βλέπεις? Πού είσαι? Εδώ. Έτσι όλο ευθεία λέω να πάμε. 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 Ναι. Άντε καλή επιτυχία. Περίμενε. Τι θες να φτιάξεις, σπαθί? Όχι. Πάρ' το τόξο. Να Ένα βαρέσω. για σένα, ένα για μένα. Τι πράγμα? Παπουτσιά. Ωραία. Έχαμε τόσο πολύ iron και δεν το ξέρα. Καλά, πάμε. Άμα χρειαστείς φαΐ, πες μου. Όχι κι εγώ.
Μέχρι τώρα, παιδιά, δεν βλέπω τίποτα. Έρχεσαι? Ναι, πίσω. Παλάγκαρα. Ποιος με βαράει? Ποιος θα μας τα ζώμπης. Δεν έχει τίποτα, ρε. Άδειο το μέρος. Και εμείς βρήκαμε ώρα, μες το βράδυ. Ναι. Μόνο για να σας δείξουμε εσάς, παιδιά. Και επειδή δεν προλαβαίνουμε λίγο κιόλας, γι' αυτό. Έσκασε το κρύπερ. Έλα, μην τους βαράς. Θα μας πάρει πολλή ώρα μέχρι να τους σκοτώσουμε έτσι. Δεν είχε απολύτως τίποτα. Εδώ έχει κάτι τρύπες. Που... Όπα, για να έχει εδώ τρύπες πιστεύω ότι από κάτω θα έχει τέτοιο. Πίσω σου. Όπα. Από κάτω νομίζω θα έχει τέτοιο. Cave. Πάμε. Όπα, πεθαίνω. Κλείσε από πάνω, γρήγορα. Έτσι πιστεύω. Μακάρι να έχει τίποτα. Δεν έχει. Λάθος μου. Για ποιο λόγο όμως ήταν έτσι σπασμένα, έτσι όμορφα? Δεν ξέρω. Εγώ λέω να περιμένουμε μέχρι να ξημερώσει. Έσπασε το pickaxe μου. Κρίμα. Περίμενε μέχρι να ξημερώσει. Θα μας πάρει πολλή ώρα. Πρέπει... Όχι το ξεδούχο. Δεν νομίζω να βρούμε το cave. Κρίμα πάντως. Εδώ και πόσα λεπτά βγάζουμε βίντεο, Ηλία? 8. Μια φεστά. Δεν μπορούμε να ανεβάζουμε πιο πολλά γιατί δεν έχουμε και τέλειο ίντερνετ. Και παιδιά, τι να κάνουμε. Πράγμα που είναι με 23 λεπτά είναι εντάξει, ήθελε κάποια ώρες να ανεβεί. Όπα. Κοίτα εδώ πέρα πόσα τόξα έχουν πέσει. Όπα. Άπειρα τα έχουν τα σκέλετα. Να ρε εσύ, να είχαμε κι εμείς έτσι. Εδώ, Βλέπεις βγαίνει ο ήλιος. Να πάμε από αυτή τη μεριά, όπως βγαίνει. Πάμε. Περίμενε, εμείς από ποια μεριά ήρθαμε? Από εκεί έτσι δεν είναι? Κάτσε, η πρώτη τρύπα που είχαμε δει ήταν αυτή. Από εκεί ήρθαν, από εκεί. Ναι, κι εγώ έτσι νομίζω. Πάμε έτσι. Πάμε. Άντε πάμε να δούμε τι θα γίνει. Πρωινιάζει. Το βλέπω τον ήλιο, βγαίνει. Και εκεί έχει μια τρύπα. Τι στο διάολο είναι αυτές οι τρύπες, δεν μπορώ να καταλάβω. Αχ, δεν νομίζω να βρούμε τίποτα σήμερα.
δούμε το χωριό. Θα είναι... Για να κάνω λίγο έτσι. Από εδώ βγήκε ο ήλιος. Για να πάμε να δούμε από εδώ. Δεν βρήκες τίποτα? Όχι. Ποιος με βαρούσε? Εσύ με βάρησες? Όχι. Δέχεσαι παράξενα χτυπήματα. Ναι, αυτό σίγουρο. Όπα, village. Επιτέλους. Α, μην με πεις ότι ήρθαμε από εκεί που ήμασταν. Πάθω πλάκα. Γιατί μοιάζει πολύ με εκείνο το village που είχαμε. Εκείνο είναι. Το πιστεύεις? Ναι. Ναι. Εκείνο είναι. Αχ, Θεέ μου. Πού το κατάλαβες? Εδώ έχει μια βρωμιά. Α, Α, κοίτα, δεν βλέπεις τα δέντρα. Άρε, είμαστε fail. Πω, αυτό είναι πολύ fail. Ξέρεις ότι δεν έχουμε πάρει βρωμιά μαζί μας? πάμε τι? Για να βάλουμε τα δέντρα. Εντάξει, για αυτό το πράγμα ήρθαμε. Ναι, κρίμα. Να μαζέψω εγώ αυτά εδώ πέρα και λέω να κάνουμε να φύγουμε πάλι. Αλλά αυτή τη φορά να κάνουμε κάτι έτσι ώστε να το καταλάβουμε. Όπα, εδώ έχει τόσα μεγάλη μέρη. Μαζέψω και αυτά γιατί θα μας χρειαστούν. Πάμε από αυτή τη μεριά. Πάμε δίπλα στην πυραμίδα. Θυμάσαι μια φορά που είχαμε πάει πιο πέρα και είχαμε βρει πάλι village? Ναι. Να πάμε εκεί πέρα. Έρχεσαι? Πίσω. Κάτι σε αυτό το δεν έχουμε έρθει. Έχουμε. Απ' την άλλη Έχει μεριά. μια τρύπα που μοιάζει με κάτι. Λες. Όχι, όχι. Επειδή εγώ έχω λίγο lag, από μακριά φαίνεται ότι δείχνει το πάτωμα, δηλαδή ότι υπάρχουν σπηλιές και τέτοια. Γιατί? Είναι λογικό στο Minecraft, δεν ξέρεις. Πού είσαι? Εσύ που είσαι? Δεν με βλέπεις? Σίγουρα. Και εδώ τα ίδια. Πόσα λεπτά είναι η Δήλια? 13. Πόσο? 13. Εντάξει παιδιά, άλλα 2 λεπτά. Να φτάσαμε και στο village. Και θα κάνω ένα σημάδι για να θυμάμαι ότι δεν υπάρχει εδώ πέρα τίποτα. Από τη μεριά που ήρθαμε. Εννοώ βέβαια. Για να κάνουμε αυτό το σημαδάκι. Δηλαδή, Είχαμε ένα άλλο village. ναι. Εγώ για κάποιο λόγο πεθαίνω και δεν μπορώ να καταλάβω γιατί. Για να δούμε αυτοί τι θα μας δώσουνε. 18 θέλουν για emerald. Ένας με δίνει 4 ψωμιά. Δηλαδή είναι λίγο παράλογο, παιδιά. Δηλαδή δεν έχει... Πες στο νερό. Ενώ είναι κλειστό, βγαίνει. Αυτό είναι bug. Δεν με δίνουν τίποτα καλό, κοίτα. Τους κυνηγάω από πίσω για να με δώσουν πράγματα. Πηξίδα θέλουμε. Όχι βέβαια. Τι να την κάνεις? Να, για δες αυτό εδώ. 3. Για ένα τέτοιο μπορούμε να φτιάξουμε και μόνοι μας. Εντάξει, έλα κατά εδώ. Για να δούμε το Ender Dragon. Έλα εδώ πέρα να μείνουμε. Ωραία, και
κόβουμε το βίντεο. Να βάλουμε τα πράγματά μας και το κλείνουμε, δεν πειράζει. Να σπάσει από εδώ, να σπάσω εγώ πέρα την πόρτα. Πάρε αυτή την πόρτα, όχι την πήρα εγώ γάμο το. Το βάλουμε εδώ πέρα. Βάλε έξω το δέντρο να έχω σε 4 saplings. Το βάλουμε όλα μέσα, παιδιά. Για να δούμε. Και πιστεύω ότι σε λίγο έρχεται και η ώρα και για να φύγουμε. Κόβουμε το βίντεο. Ήρθε το τέλος. Εύχομαι να σας άρεσε το map. Γεια σας. Τα λέμε. Στο επόμενο επεισόδιο. Τα λέμε. Bye bye.